Έτοιμη Αθηνά, έτοιμη για σβούρα. Με τον ήλιο δεν φαίνεται. Η Ειρήνη με φωνάζει, παρακαλώ. Παρακαλώ. Και τώρα είναι έτοιμη η Ειρήνη. Εδώ και να πέφτεις, δεν θα δεν πέφτεις. Να, σου κάνεις και θα πέφτεις μόνο. Άντε ρε Ειρήνη! Δεν φαίνεται πάνω. Να τραβήξω και το... Ναι, ναι, πέφτει και ο δεχός μου. Και τώρα ο Παναγιώτης. Ρε, του λέω να μην με κάνεις μόνο και να κάνεις μόνο. Θα κλάσω με σακουλάκο!